Αντρέη, σήκω πάνω. Έλα, φίλε, κλείσαμε. Έλα, λοιπόν. Το κεφάλι μου. Ξημέρωσε κιόλας. Είναι 8 το πρωί. Μάζεψε το φίλο σου και πάρτε δρόμο. Τον φίλο μου. Πάτρικ, τι τρέχει, φίλε? Οκ, τα λέμε στην τελετή. Σαν άκουσα το διευθυντή του νέου τραγανού Κάβουρα 2. Ούψ, μια στιγμή. Συγχαρητήρια, φίλε! Ευχαριστώ, Πάτρικ. Και απόψε μετά τη μεγάλη προαγωγή μου θα ξεφαντώσουμε ως το πρωί. Μ' αρέσει το ξεφάντωμα! Θα πάμε εκεί που γλεντάνε ως το πρωί. Δεν εννοείς? Ναι, εννοώ. Πάμε ως το πρωί στην Παγωτόμαρκα! Είμαι Γκουφί Γκούμπερνε. Είσαι Γκουφί Γκούμπερνε. Είμαστε Γκουφί Γκούμπερνε. Γκουφί Γκουφί Γκούμπερ Γκούμπερ.